Τραβάει ρε. Τραβάει τώρα αυτό. Ναι ρε. Νίκιο Γάουτα. Να δείξουμε λίγο και τον κοντόρο ότι πάει με 80 χιλιόμετρα. Πάμε 80. Όχι ρε μαλάκα εσείς. Άκου κάτε μαλάκα. Στρίψε λίγο στρίψε έτσι μπράβο. Η γραμμή θα κοιτάζει μαλάκα, δεν είσαι ξεφεύγει η γραμμή από τα... Έτοιμος, το χέρι, ταχύτητα, χειρόφρενο, στοπ. Είναι όλα μαζί ταυτόχρονα είναι. Όταν όμως γυρνάει η γραμμή θα κάνεις και... Α, μπράβο, δηλαδή το... Σιγά, όχι, πολύ το κάνεις τώρα δηλαδή. Δηλαδή και λίγο παραπάνω που βγαίνεις στο τιμόνι, αυτό κατευθείαν κόβει, δεν είναι... Πάτα λίγο γκάζ εδώ, πάτα λίγο γκάζ. Ας το κάνεις έτσι. Αυτή τη στιγμή μπήκαμε στο Grand Canyon, περιήγηση, πουτούσιους. Δεν πιστεύω να παίρνεις τίποτα φάρμακα και να οδηγάς. Όχι. Σίγουρα, γιατί θα σε κόψω διαφορετικά. Πίνεις? Όχι. Σ' αρέσει το ποτό? Όχι. Σίγουρα, έτσι. Πρόσχε τώρα, μείνει στη λωρίδα σου, έτσι. Α, μπράβο, ωραίος. Παίρνουμε αυτούς εδώ τους δραδοτήρες, γεια σας. Πάρα πολύ ωραία. Γλιτώσαμε το πρώτο ατύχημα. Είμαστε σε καλό δρόμο. Μείνουμε στη λωρίδα. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, να πάρουμε ένα πλάνο από τα βουνά απέναντι να πούμε, για να καταλάβει ο κόσμος γενικότερα, να πούμε ότι είμαστε στα πιέρια. Λοιπόν, μαλάκα μένεις στη λωρίδα σου. Έτσι από... Όχι για τίποτα, αλλά και για μένα. Για σένα. Πάρα πολύ ωραία. Μην το ρυθμίζεις τόσο πολύ και φτάσουμε τίποτα. Λοιπόν, μαλακή αυτή είναι, ναι, πρέπει να κάνουμε εσείς δρόμους. Όχι, συνέχισε να κάνει. Όχι, αυτό εδώ πώς κάνει, δεν ξέρω, Γιώργος.